Βρίσκετε ποτέ τον εαυτό σας να ξυπνά μέσα στη νύχτα για να πάτε στο μπάνιο και μετά να δυσκολεύεστε να ξανακοιμηθείτε? Είναι μία από τις πιο συχνές ενοχλήσεις που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι καθώς μεγαλώνουν, ιδιαίτερα μετά τα 60 ή τα 70. Ο διακεκομένος ύπνος δεν σας αφήνει μόνο κουρασμένους την επόμενη μέρα, αλλά επηρεάζει και την καρδιακή σας υγεία, τη μνήμη και τη διάθεσή σας. Όμως, εδώ βρίσκεται η απρόσμενη αλήθεια. Κάτι τόσο απλό, όπως το να μασάτε το σωστό μπαχαρικό μαζί με το βραδινό σας, μπορεί να ηρεμήσει το σώμα, να μειώσει τις νυχτερινές επισκέψεις στην τουαλέτα και να σας βοηθήσει να κοιμηθείτε πιο βαθιά από ό,τι έχετε κάνει εδώ και χρόνια. Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στη μυστική δύναμη των μπαχαρικών. Αυτά τα καθημερινά υλικά της κουζίνας είναι πολύ περισσότερα από απλούς ενισχυτές γεύσης. Περιέχουν φυσικές ενώσεις που χαλαρώνουν την ουροδόχο κίστη, καταπράουνουν τις φλεγμονές και στηρίζουν έναν σταθερό κύκλο ύπνου. Αντί να βασίζεστε αποκλειστικά σε χάπια ή βοηθήματα ύπνου, τα μπαχαρικά συνεργάζονται με το σώμα σας με φυσικό και αποτελεσματικό τρόπο, βοηθώντας το να επαναφέρει την ισορροπία. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα σας παρουσιάσω 6 ισχυρά μπαχαρικά που μπορούν να μεταμορφώσουν τις νύχτες σας. Πολλά από αυτά ίσως βρίσκονται ήδη στο ντουλάπι σας, χωρίς ποτέ να φανταστήκατε ότι θα μπορούσαν να σας βοηθήσουν να κοιμηθείτε χωρίς συνεχείς διακοπές. Ας ξεκινήσουμε. Μπαχαρικό νούμερο 1. Κανέλα. Η κανέλα δεν είναι απλώς ένα ευχάριστο άρωμα για τη βρώμη ή το τόστ. Για τους ηλικιωμένους παίζει σημαντικό ρόλο στην ηρεμία του σώματος και στη βελτίωση της ποιότητας του ύπνου. Ένας από τους λόγους που οι μεγαλύτεροι ξυπνούν τη νύχτα είναι οι ασταθείς τιμές σακχάρου στο αίμα. Όταν το σάκχαρό σας πέφτει ή ανεβαίνει ενώ κοιμάστε, το σώμα μπορεί να ενεργοποιήσει την κίστη ή να σας ξυπνήσει με ανησυχία. Η κανέλα βοηθά στη ρύθμιση του σακχάρου φυσικά, σταθεροποιώντας το σύστημα και μειώνοντας τις πιθανότητες αφύπνισης στη μέση της νύχτας. Η κανέλα περιέχει επίσης αντιοξυδωτικά που μειώνουν τη φλεγμονή, ιδιαίτερα στο ουροποιητικό σύστημα. Πολλοί ηλικιωμένοι υποφέρουν από ευαίσθητη κίστη που αντιδρά ακόμα και σε ελάχιστη πίεση. Μειώνοντας τον ερεθισμό, η κανέλα βοηθά την κίστη να παραμείνει ήρεμη, ώστε να μην αισθάνεστε συνεχώς την ανάγκη να σηκωθείτε. Φανταστείτε να τελειώνετε το δείπνο σας και να μασάτε ένα μικρό κομμάτι ξυλάκι κανέλας αντί να ζητάτε κάτι γλυκό. Ικανοποιείτε τη γεύση σας και προετοιμάζετε το σώμα για έναν πιο ομαλό και ξεκούραστο ύπνο ταυτόχρονα. Υπάρχει και ψυχολογικό όφελος. Το ζεστό άρωμα της κανέλας συνδέεται με τη χαλάρωση του εγκεφάλου. Έρευνες δείχνουν ότι οι γνώριμες, γαλήνιες μυρωδιές βοηθούν το σώμα να μπει σε βαθύτερα στάδια ύπνου. Σκεφτείτε τη Μαργαρίτα, 71 ετών, που ξυπνούσε 2 ή 3 φορές κάθε βράδυ. Η κόρη της πρότεινε να πίνει ένα φλιτζάνι τσάι κανέλας μετά το δείπνο. Μέσα σε λίγες εβδομάδες παρατήρησε πως οι νύχτες της έγιναν πιο ήρεμες και συχνά κοιμόταν χωρίς να ξυπνά μέχρι το πρωί. Εντάσσοντας την κανέλα στη βραδινή σας ρουτίνα, είτε ως ρόφημα, είτε ως πασπάλισμα στο φαγητό, είτε απλώς μασώντας ένα μικρό ξυλάκι, αντιμετωπίζετε τόσο τις σωματικές όσο και τις συναισθηματικές αιτίες της διακοπής του ύπνου. Ένα μικρό βήμα που φέρνει σταθερή ανακούφιση και μακροχρόνια αποτελέσματα. Μπαχαρικό νούμερο 2. Μοσχοκάριδο. Το μοσχοκάριδο είναι γνωστό εδώ και αιώνες για τις καταπραϊντικές του ιδιότητες, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για τη βελτίωση του ύπνου. Για τους ηλικιωμένους, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα τη νύχτα είναι η συχνή ούρηση που προκαλείται από υπερδραστήρια κίστη ή νευρικό σύστημα σε ένταση. Το μοσχοκάριδο δρά απαλά και στις δύο πλευρές. Χαλαρώνει τους μύες της κίστης, μειώνοντας τις άσκοπες συσπάσεις και έχει φυσική καταπραϊντική δράση που βοηθά να βυθιστείτε σε βαθύτερο ύπνο. Αυτό που κάνει το μοσχοκάριδο ξεχωριστό είναι η επίδρασή του στο νευρικό σύστημα. Με την ηλικία, το σώμα γίνεται πιο ευαίσθητο στα σήματα άγχους. Ακόμα και μικρές ανησυχίες μπορούν να προκαλέσουν αϊπνία ή να σας οδηγήσουν στην τουαλέτα, ενώ η κίστη δεν είναι πραγματικά γεμάτη. Το μοσχοκάριδο ηρεμεί αυτήν την αντίδραση, ώστε ο εγκέφαλος να μην υπεραντιδρά σε ασήμαντα σήματα. Πολλοί ηλικιωμένοι παρατηρούν ότι μια μικρή πρέζα μοσχοκάριδο σε ένα ποτήρι ζεστό γάλα πριν τον ύπνο κάνει τεράστια διαφορά. Το
Το γάλα βοηθά στην πέψη, ενώ το μοσχοκάριδο ενθαρρύνει το σώμα να χαλαρώσει. Υπάρχει και συναισθηματικό όφελος. Το απαλό, σχεδόν νοσταλγικό του άρωμα θυμίζει γιορτές ή οικογενειακά γεύματα, φέρνοντας ένα αίσθημα θαλπορής και ασφάλειας που προετοιμάζει το μυαλό για ύπνο. Για παράδειγμα, ο Γιώργος, 74 ετών, διαπίστωσε πως όταν πρόσθεσε μοσχοκάριδο στη βραδινή του ρουτίνα, σταμάτησε να στριφογυρίζει στο κρεβάτι σκεπτόμενος την υγεία του. Ένιωσε ηρεμία και σύντομα οι νυχτερινές του αφυπνήσεις μειώθηκαν, χαρίζοντάς του περισσότερες ώρες αδιάκοπου ύπνου. Το μοσχοκάριδο είναι ισχυρό, γι' αυτό χρειάζεται μέτρο. Μια μικρή πρέζα αρκεί, απολαμβάνοντάς το συνειδητά ως μέρος μιας ήρεμης νυχτερινής συνήθειας. Αντιμετωπίζοντας τόσο το σώμα όσο και το πνεύμα, το μοσχοκάριδο μετατρέπεται από ένα απλό μπαχαρικό σε πολύτιμο σύμμαχο για τους ηλικιωμένους που αναζητούν ήρεμο και αδιάκοπο ύπνο. Αν παρακολουθείτε ακόμα αυτό το βίντεο και βρίσκετε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, αφήστε τον αριθμό 2 στα σχόλια για να ξέρω ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, κάντε το τώρα και ενεργοποιήστε το καμπανάκι, ώστε να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεό μας. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Και τώρα, ας προχωρήσουμε στο μπαχαρικό νούμερο 3. Οι σπόροι μάραθου. Στην αμερικανική κουζίνα, οι σπόροι μάραθου δεν είναι τόσο συνηθισμένοι, όμως αποτελούν ένα ισχυρό φυσικό εργαλείο για τους ηλικιωμένους που παλεύουν με ανήσυχες νύχτες και συνεχείς επισκέψεις στο μπάνιο. Αυτοί οι μικροσκοπικοί σπόροι έχουν δροσιστική και καταπραϊντική δράση τόσο στο πεπτικό σύστημα όσο και στην ουροδόχο κίστη. Ένας από τους βασικούς λόγους που οι μεγαλύτεροι σε ηλικία ξυπνούν τη νύχτα είναι ο ερεθισμός του ουροποιητικού συστήματος που στέλνει ψευδή σήματα στον εγκέφαλο ότι υπάρχει ανάγκη για ούρηση. Ο μάραθος μειώνει αυτόν τον ερεθισμό, χαλαρώνει τους μυς και δημιουργεί ένα πιο ήρεμο εσωτερικό περιβάλλον, επιτρέποντάς σας να παραμείνετε κοιμισμένοι. Ένα ακόμη σημαντικό όφελος των σπόρων μάραθου είναι η θετική τους επίδραση στη χώνεψη. Καθώς μεγαλώνουμε, τα βαριά δείπνα ή η αργή πέψη μπορούν να ασκήσουν πίεση στην κίστη, προκαλώντας δυσφορία και αφυπνήσεις μέσα στη νύχτα. Οι σπόροι μάραθου λειτουργούν ως ήπιο βοήθημα της πέψης, μειώνοντας τα φουσκώματα και τα αέρια, ώστε να μειώνεται η πίεση προς την κίστη. Αυτό σημαίνει λιγότερα ξυπνήματα και περισσότερες πιθανότητες για βαθύ αδιάκοπο ύπνο. Σε ψυχολογικό επίπεδο, ο μάραθος έχει μια δροσερή, ελαφρώς γλυκιά γεύση που αφήνει στο στόμα και στο σώμα μια αίσθηση καθαρότητας μετά το φαγητό. Πολλοί ηλικιωμένοι που μασούν σπόρους μάραθου μετά το δείπνο αναφέρουν ότι αυτή η απλή συνήθεια τους δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης, σαν ένα φυσικό μήνυμα προς το σώμα ότι ήρθε η ώρα να χαλαρώσει και να ετοιμαστεί για ξεκούραση. Σκεφτείτε την Κλάρα, 78 ετών, που ξυπνούσε 4 ή 5 φορές κάθε βράδυ. Όταν η εγγονή της πρότεινε να μασάει σπόρους μάραθου μετά το δείπνο, μέσα σε 2 εβδομάδες παρατήρησε ότι οι νύχτες της έγιναν πιο ήρεμες και η κίστη της σταμάτησε να τη διακόπτει κάθε ώρα. Οι σπόροι μάραθου είναι εύκολοι στην ενσωμάτωση στην καθημερινότητά σας. Μπορείτε να τους μασίσετε μετά το φαγητό, να τους βράσετε σε ένα χαλαρωτικό τσάι ή να τους προσθέσετε σε ένα ζεστό πιάτο. Αντιμετωπίζοντας τόσο την πέψη όσο και τη χαλάρωση της κίστης, οι σπόροι μάραθου δημιουργούν τις ιδανικές συνθήκες για βαθύτερο, πιο αναζωογονητικό ύπνο, χωρίς τις συνεχείς διακοπές που πολλοί ηλικιωμένοι θεωρούν αναπόφευκτες. Μπαχαρικό νούμερο 4. Κάρδαμο. Ο κάρδαμος αποκαλείται συχνά η βασίλισσα των μπαχαρικών χάρη στο έντονο αλλά συνάμα απαλό άρωμά του. Και για τους ηλικιωμένους που επιθυμούν έναν πιο ήρεμο και σταθερό ύπνο, ο τίτλος αυτός είναι απολύτως δικαιολογημένος. Ο κάρδαμος δρά με πολλούς τρόπους, καθιστώντας τον ιδανικό για όσους ξυπνούν συχνά τη νύχτα. Έχει φυσική αποτοξινωτική δράση στα νεφρά και στην ουροδόχο κίστη, βοηθώντας τα να λειτουργούν πιο ομαλά, ώστε να μην αποστέλουν επίγοντα σήματα όταν δεν υπάρχει πραγματική ανάγκη. Παράλληλα, μειώνει την ένταση στους μυς του ουροποιητικού, επιτρέποντας την κίστη να παραμένει χαλαρή καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Πέρα όμως από την επίδρασή του στην κίστη, ο κάρδαμος επιδρά θετικά και στο νευρικό σύστημα. Πολλοί ηλικιωμένοι παρατηρούν ότι το άγχος και οι ανησυχίες κορυφώνονται ακριβώς τη στιγμή
που προσπαθούν να κοιμηθούν, κρατώντας το μυαλό σε εγρήγορση και το σώμα ανήσυχο. Ο κάρδαμος περιέχει φυσικές ενώσεις που ενθαρρύνουν τη χαλάρωση και μειώνουν την νευρική υπερδιέγερση, η οποία συχνά οδηγεί σε άσκοπες νυχτερινές επισκέψεις στην τουαλέτα. Το απλό τελετουργικό του να μασάτε ένα λοβό κάρδαμου μετά το δείπνο όχι μόνο δροσίζει την αναπνοή, αλλά στέλνει και σήματα ηρεμίας σε όλο το σώμα. Το άρωμά του είναι αναζωογονητικό και ταυτόχρονα γαλήνιο, δημιουργώντας μια αίσθηση ισορροπίας και εσωτερικής ειρήνης. Σκεφτείτε το Χάρολντ, 75 ετών, που ξυπνούσε 3 φορές κάθε βράδυ, απογοητευμένος που δεν μπορούσε να διατηρήσει τον ύπνο του. Όταν ξεκίνησε να πίνει τσάι κάρδαμου το βράδυ, παρατήρησε ότι οι νύχτες του έγιναν πιο ήσυχες, η κίστη του λιγότερο ανήσυχη και τα πρωινά του πιο φωτεινά. Το τελετουργικό του αρωματικού αυτού ροφήματος έγινε μέρος της βραδινής του ρουτίνας και σταδιακά έμαθε να βλέπει τον ύπνο όχι ως μάχη, αλλά ως προσμονή για γαλήνη. Ο κάρδαμος είναι εύκολος στην καθημερινή χρήση. Μπορείτε να τον βράσετε σε τσάι, να μασίσετε έναν λοβό μετά το δείπνο ή να προσθέσετε μια πρέζα σε ζεστό γάλα. Συνδυάζοντας τη δράση του στο σώμα και το πνεύμα, ο κάρδαμος μετατρέπεται σε έναν ήπιο αλλά ισχυρό σύμμαχο για όσους αναζητούν ήσυχο, αδιάκοπο ύπνο. Αν εξακολουθείτε να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και θεωρείτε χρήσιμες αυτές τις πληροφορίες, γράψτε τον αριθμό 4 στα σχόλια για να ξέρω ότι είστε εδώ. Και αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, κάντε το τώρα και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεό μας. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Τώρα, ας προχωρήσουμε στο μπαχαρικό νούμερο 5, γαρίφαλο. Το γαρίφαλο, αν και μικρό, έχει εντυπωσιακή επίδραση στην ποιότητα του ύπνου και στην υγεία της ουροδόχου κίστης. Για πολλούς ηλικιωμένους, μία από τις μεγαλύτερες απογοητεύσεις είναι να ξαπλώνουν για ξεκούραση, μόνο και μόνο για να διακόπτονται ξανά και ξανά από την ανάγκη για ούρηση. Τα γαρίφαλα διαθέτουν φυσικές αντιβακτηριακές ιδιότητες που βοηθούν στη διατήρηση της υγείας του ουροποιητικού, μειώνοντας τους ερεθισμούς που συχνά στέλνουν ψευδή σήματα στον εγκέφαλο. Καθησυχάζοντας αυτά τα σήματα, τα γαρίφαλα επιτρέπουν στην κίστη να παραμείνει χαλαρή, ώστε να μπορείτε να κοιμάστε αδιάκοπα για περισσότερες ώρες. Μία ακόμη ξεχωριστή ιδιότητά τους είναι η θερμαντική τους δράση στο σώμα. Καθώς μεγαλώνουμε, η κυκλοφορία του αίματος συχνά επιβραδύνεται και η μειωμένη ροή μπορεί να συμβάλλει σε ανήσυχες νύχτες. Τα γαρίφαλα διεγείρουν απαλά την κυκλοφορία, βοηθώντας το σώμα να αισθάνεται πιο ισορροπημένο και λιγότερο επιρρεπές στο στρες στη μέση της νύχτας. Επιπλέον, για την πέψη, τα γαρίφαλα μειώνουν τα φουσκώματα και τη δυσφορία που αλλιώς θα πίεζαν την κίστη, προκαλώντας διακοπές στον ύπνο. Το άρωμά τους είναι ζεστό και συνεχίζεται στο επόμενο μέρος με το Spice No. 6, εάν το επιθυμείτε. Το γαρίφαλο έχει επίσης μια ισχυρή ψυχολογική επίδραση. Είναι ένα άρωμα που θυμίζει σε πολλούς ανθρώπους θαλπορή, ζεστασιά και οικογενειακές στιγμές. Αυτή η συναισθηματική σύνδεση μπορεί να μειώσει την ένταση πριν από τον ύπνο, στέλνοντας στο μυαλό σήματα ασφάλειας και ηρεμίας. Η Έλεν, 72 ετών, συνήθιζε να παίρνει 1 ή 2 γαρίφαλα μετά το δείπνο. Ανέφερε ότι όχι μόνο ένιωθε πιο ήρεμη το βράδυ, αλλά ξυπνούσε πολύ λιγότερες φορές μέσα στη νύχτα, κάποιες φορές καθόλου. Αυτό το απλό μπαχαρικό της χάρισε τις ήσυχες νύχτες που πίστευε πως είχε χάσει για πάντα. Μπορείτε να μασίσετε ολόκληρα γαρίφαλα απαλά, να τα βράσετε σε τσάι ή να προσθέσετε σκόνη γαρίφαλου σε ένα ζεστό ρόφημα πριν τον ύπνο. Το κλειδί είναι η μέτρια χρήση, καθώς η γεύση τους είναι έντονη, όμως τα ωφέλη τους είναι ακόμη πιο ισχυρά. Αντιμετωπίζοντας τον ερεθισμό της ουροδόχου κίστης και ενισχύοντας την ψυχική χαλάρωση, το γαρίφαλο ανοίγει έναν φυσικό δρόμο προς βαθύτερο, πιο αναζωογονητικό ύπνο. Πάμε τώρα στο 6ο μπαχαρικό, το σαφράν. Το σαφράν είναι γνωστό εδώ και αιώνες ως πολύτιμο και ισχυρό μπαχαρικό. Για τους ηλικιωμένους που υποφέρουν από διακεκομένο ύπνο, μπορεί να είναι ένα από τα πιο αποτελεσματικά φυσικά βοηθήματα που υπάρχουν. Οι έντονες κόκκινες ίνες του περιέχουν συστατικά που δρούν άμεσα στο νευρικό σύστημα, μειώνοντας το άγχος και χαλαρώνοντας το μυαλό πριν τον ύπνο. Όταν το μυαλό ηρεμεί, το σώμα ακολουθεί και έτσι μειώνονται σημαντικά οι πιθανότητες να ξυπνάτε συχνά μέσα στη νύχτα.
Μία από τις μεγαλύτερες δυνάμεις του σαφράν είναι η ικανότητά του να υποστηρίζει την ορμονική ισορροπία. Με την πάροδο της ηλικίας, οι ορμονικές αλλαγές μπορούν να αυξήσουν την ανησυχία, την ευαισθησία της ουροδόχου κίστης και γενικά τις διαταραχές του ύπνου. Το σαφράν επαναφέρει απαλά την ισορροπία, μειώνοντας τις ορμόνες του στρες και ενισχύοντας τη φυσική παραγωγή σερωτονίνης, της ουσίας που μας κάνει να νιώθουμε γαλήνη και ετοιμότητα για ξεκούραση. Μέσα από αυτή την ισορροπία, το σαφράν όχι μόνο μειώνει τον χρόνο που χρειάζεται για να αποκοιμηθείτε, αλλά περιορίζει και τις άσκοπες νυχτερινές επισκέψεις στην τουαλέτα. Επιπλέον, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος στην περιοχή της λεκάνης, μειώνοντας την ένταση στην ουροδόχο κίστη που προκαλεί συχνουρία. Παράλληλα, διαθέτει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που καταπράουνουν τα τυχώματα της κίστης και του ουροποιητικού συστήματος, μειώνοντας την ευαισθησία τους σε μικρούς ερεθισμούς. Αυτός ο συνδυασμός ηρεμίας του νευρικού συστήματος, ορμονικής ισορροπίας και χαλάρωσης της κίστης καθιστά το σαφράν εξαιρετικά αποτελεσματικό για τους ηλικιωμένους. Ο Μάρτιν, 75 ετών, ξεκίνησε να πίνει ένα μικρό φλιτζάνι τσάι σαφράν κάθε βράδυ μετά το δείπνο. Μέσα σε μία εβδομάδα παρατήρησε πως ο ύπνος του έγινε πιο βαθύς και σταμάτησε να ξυπνά 3 ή 4 φορές τη νύχτα. Αντίθετα, κοιμόταν συνεχόμενα και ξυπνούσε το πρωί ανανεωμένος, κάτι που είχε να νιώσει για χρόνια. Αν και το σαφράν μπορεί να είναι ακριβό, χρειάζεται πολύ μικρή ποσότητα για να αποδώσει αυτά τα αποτελέσματα ή